Τούτος είναι ο Παοκτζής. Φέρει φωτογραφία. Τούτος είναι ο Κώστας ο Παοκτζής. Τούτος είναι ο Μάκης ο Παοκτζής. Τον άλλον του Γιάννη του Παοκτζή ναι, τον ξέρω γιατί είμαστε... Αυτός είναι άλλη φάρα, είναι Γιάννης Αριανός. Όχι ρε που είστε με το χάλασες γάμο, την πουτάνα του γάμο. Οι Γερμανοί ξανάρχονται.